Αγαπητοί τηλεθεατές, καλησπέρα. Παρακολουθείτε την εκπομπή Επιστήμη και Κοινωνία, μια συμπαραγωγή του ΡΙΚ και του Ινστιτούτου Κύπρου. Στην εκπομπή αυτή συζητάμε θέματα παγκόσμιας σημασίας που απασχολούν όλους μας, καθώς επίσης και θέματα που αφορούν άμεσα την καθημερινότητά μας. Η σημερινή εκπομπή είναι αφιερωμένη στο φετινό βραβείο Νόμπελ Φυσικής. Το βραβείο Νόμπελ 2020 στη φυσική απονεμήθηκε στον Roger Penrose για την ανακάλυψη ότι ο σχηματισμός των μαύρων τρυπών είναι μια ισχυρή πρόβλεψη της γενικής θεωρίας της σχετικότητας και τους Reinhard Genzel και Andrea Ghez για την ανακάλυψη ενός υπερμεγέθους συμπαγούς αντικειμένου στο κέντρο του γαλαξία μας. Η Andrea Ghez είναι η τέταρτη γυναίκα που βραβεύεται με Νόμπελ Φυσικής μετά τη Marie Curie το 1903, την Maria Gerbert Meyer το 1963 και την Donna Theo Strickland το 2018. Ας παρακολουθήσουμε την ανακοίνωση της επιλογής των βραβευόμενων. Τρεις πρωτοπόροι της έρευνας για τις μαύρες τρύπες είναι οι επιστήμονες που τιμήθηκαν το 2020 με το βραβείο Νόμπελ Φυσικής. Ο Βρετανός Roger Penrose, ο Γερμανός Reinhard Genzel και η Αμερικανίδα Andrea Ghez. Ο Penrose ανακάλυψε πως ο σχηματισμός μιας μαύρης τρύπας είναι μια στιβαρή πρόβλεψη της θεωρίας της γενικής σχετικότητας, ενώ οι Genzel και Ghez τιμήθηκαν για την ανακάλυψη ενός συμπαγούς υπερμεγέθους αντικειμένου στο κέντρο του γαλαξία, εκατομμύρια φορές πιο μεγάλα από τον ήλιο. Ο Penrose τιμάται με το μισό βραβείο που συνοδεύεται από έπαθλο $1.100.000, ενώ οι άλλοι δύο μοιράζονται το δεύτερο μισό. Σήμερα έχουμε την τιμή και τη χαρά να φιλοξενούμε εκλεκτούς καλεσμένους για να συζητήσουμε το θέμα αυτό. Στο στούντιο απόψε μαζί μας έχουμε τον καθηγητή Ανδρέα Ευσταθίου, αστροφυσικό και αντιπρίτανη έρευνας και εξωτερικών υποθέσεων του Ευρωπαϊκού Πανεπιστημίου Κύπρου. Κύριε Ευσταθίου, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Μέσω Skype, το Θεοχάρη Αποστολάτο, θεωρητικό αστροφυσικό καθηγητή στο Τμήμα Φυσικής του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Κύριε Αποστολάτη, καλησπέρα και σε εσάς. Καλησπέρα σας, καλησπέρα σε όλους τους τηλεθεατές σας. Επίσης, μέσω Skype φιλοξενούμε τον Κώστα Κόκοτα, καθηγητή θεωρητικής αστροφυσικής στο Πανεπιστήμιο του Τέμπιγκεν στην Γερμανία. Κύριε Κόκοτα, καλησπέρα και ευχαριστούμε για την απόψινή σας παρουσία. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καλησπέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές. Καλησπέρα. Πριν προχωρήσουμε όμως να κάνουμε μία μικρή παρέμβαση για να αναφέρουμε κάτι που πολλοί τηλεθεατές μας ίσως να μην γνωρίζουν. Τη σχέση του Hollywood και του θέματος της απόψινής μας εκπομπής. Στη γνωστή ταινία Interstellar του 2014, επιστημονικός σύμβουλος ήταν ο διάσημος καθηγητής Kip Thorne, ο οποίος μάλιστα το 2017 κέρδισε το βραβείο Νόμπελ Φυσικής. Η ταινία βραβεύτηκε με Όσκαρ για τα οπτικά της εφέ και οι προσομοιώσεις που προέκυψαν θεωρούνται εξαιρετικά ακριβείς και χρησιμοποιούνται συχνά για την απεικόνιση των μαύρων τρυπών. Ας δούμε ένα μικρό απόσπασμα από την ταινία. The literal heart of darkness. We could just see the collapsed star inside. The singularity. Yeah, we'd solve gravity. We can't get anything from it. Nothing escapes that horizon. Not even light. Oh, the answer's there. Just no way to see it. There's Miller's planet. Goodbye, Ranger. Μαζί μας και απόψε για να συντονίσει επιστημονικά βρίσκεται ο καθηγητής Κώστας Παπανικόλας. Κύριε Παπανικόλα, καλησπέρα. Καλησπέρα, Νατάσα. Καλησπέρα σας, καλησπέρα Ανδρέα, Κώστα και Χάρη. Καλησπέρα, είναι εξαιρετικά που βρισκόμαστε και πάλι. Βέβαια αυτή τη φορά με τον Κώστα και τον Χάρη μέσω Skype. Παρόλο που είμαι φυσικός, πρέπει να πω στη σειρά αυτή το θέμα είναι το πιο δύσκολο. Είναι ένα εξαιρετικά δύσκολο σε έννοιες θέμα. Υπόβαθρο έχει τη γενική θεωρία της σχετικότητας, τη δομή του χωρόχρονου και τελικά για την εξήγηση των φαινομένων αυτό χρειάζεται μια κβαντική θεωρία βαρύτητας, η οποία ακόμη δεν την έχουμε. Είναι η μεγάλη πρόκληση στη θεωρητική φυσική. Έχουμε κορυφαίους επιστήμονες στη συντροφιά μας και είναι μια πρόκληση να καταφέρουμε να έχουμε μια συζήτηση που χωρίς να παραπλοποιεί το θέμα να είναι κατανοητή στο κοινό, στους θεατές μας. Θα συζητήσουμε θαυμαστά επιτεύγματα και ανακαλύψεις
τα οποία βραβεύονται φέτος διακριτά μεν, αλλά συσχετιζόμενα. Το πρώτο είναι παρατηρησιακό. Οι Γκέρζελ και οι Γκέτς τιμήθηκαν για την ανακάλυψη ενός συμπαγούς υπερμεγέθους αντικειμένου, υπερμεγέθους όχι σε διάσταση αλλά σε μάζα, στο κέντρο του γαλαξία μας. 100.000 φορές πιο μαζικά από τον ήλιο. Μια μαύρη τρύπα. Ανδρέα, εσύ είσαι ο παρατηρησιακός αστροφυσικός της παρέας μας. Έχει συνεργαστεί μάλιστα με την Γκέρζελ, δεν απατώμε. Με τον Ράινχαρντ Γκέρζελ, ναι. Άρα είχες και άμεση συνεργασία με τους προτεργάτες αυτού του τεράστιου επιτεύγματος και ίσως θα ήταν, είσαι ο πιο κατάλληλος να μας εξηγήσεις πώς και τι ανακαλύφθηκε παρατηρησιακά. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ πρώτα απ' όλα για την πρόσκληση να είμαι σε αυτή την εκπομπή. Είναι εξαιρετική ευκαιρία να συζητήσουμε για αυτές τις ανακαλύψεις που έχουν οδηγήσει στο βραβείο Νόμπελ Φυσικής φέτος. Πράγματι συνεργάστηκα με τον Ράινχαρντ Γκέρζελ για το άλλον του κύριο ενδιαφέρον, για την υπέρυθυνη αστρονομία. Θα σας πω ίσως στη συνέχεια. Η ιδέα ότι στο κέντρο των γαλαξιών έχουμε τεράστιες μαύρες τρύπες, και τεράστιες εννοούμε δισεκατομμύρια ή εκατομμύρια φορές τη μάζα του ήλιου, ξεκίνησε περίπου τα μέσα της δεκαετίας του 60, όταν ανακαλύφθηκαν αντικείμενα τα οποία εξέπεμπαν τεράστιες ποσότητες ενέργειας. Πάλι χρησιμοποιούμε τη λέξη τεράστιες. Αυτή τη φορά μιλούμε για 3 εκατομμύρια φορές ενέργεια ως είναι ο ήλιος. 1 με 12 μηδενικά. Δηλαδή, για να το πούμε στους κατανοητούς όρους, είναι η ενέργεια που τόση πολύ που σε όλη τη διάρκεια της ζωής του ήλιος δεν θα προλάβει να εκπέμψει. Θα χρειαστεί 1 τρισεκατομμύριο χρόνια για να την εκπέμψει, που δεν θα ζήσει τόσο πολύ. Δεν θα ζήσει ο ήλιος τόσο πολύ. Άρα όλη του την ενέργεια στη ζωή του ήλιος την παρατηρούμε σε εξαιρετικά μικρό διάστημα. Ασύλληπτο η ποσότητα. Και το άλλο εκπληκτικό είναι ότι όλη αυτή η ενέργεια παράγεται σε ένα χώρο που είναι περίπου το μέγεθος του ηλιακού συστήματος. Αμέσως όταν έγινε αυτή η ανακάλυψη, η κοινότητα αντιλήφθηκε ότι δεν είναι δυνατόν αυτή η ενέργεια να παραχθεί από άστρα. Και επομένως προτάθηκε η ιδέα ότι αυτή η ενέργεια παράγεται με ένα μηχανισμό που σχετίζεται με μια τεράστια μαύρη τρύπα. Τώρα αυτό το αντικείμενο έχει προχωρήσει τώρα πάρα πολύ, σε σημείο που αυτές οι τεράστιες μαύρες τρύπες στα κέντρα των γαλαξιών θεωρούνται ότι έχουν ρυθμίσει ουσιαστικά την εξέλιξη των γαλαξιών και του σύμπαντος ολόκληρου. Τώρα, για να έρθουμε στο γαλαξία μας, η ιδέα ότι μια τέτοια τεράστια μαύρη τρύπα υπάρχει και στο γαλαξία μας, να δούμε το πρώτο slide αν είναι δυνατόν, παρακαλώ. Το ότι υπάρχει μια τέτοια μαύρη τρύπα στο γαλαξία. Βλέπουμε στα αριστερά ένα σχήμα ενός σπυροειδούς γαλαξία. Και όπως είναι γνωστό, η Γη βρίσκεται περίπου 2/3 της ακτίνας από το κέντρο του γαλαξία. Λοιπόν, στα δεξιά βλέπουμε μια κάτωψη αυτού του συστήματος και όπως βλέπετε η Γη βρίσκεται σε μια απόσταση περίπου 26 έτη φωτός από το κέντρο του γαλαξία, όπου πιστεύετε ότι υπάρχει ένα αντικείμενο που για δεκαετίες τώρα πιστεύετε ότι μπορεί να υπάρχει μια τεράστια μαύρη τρύπα. Λέγεται Sagittarius A star. Sagittarius είναι η αγγλική λέξη για τον τοξότη. Βρίσκεται στον αστερισμό του τοξότη. Και το θέμα, για να μπορέσουμε να προσδιορίσουμε ότι αυτό το αντικείμενο είναι μαύρη τρύπα, πρέπει να παρατηρήσουμε προς εκείνη την περιοχή. Και όπως αντιλαμβάνεστε, επειδή παρατηρούμε μέσα από το γαλαξία, σε τεράστιες αποστάσεις, που παρεμβάλλονται νεφελώματα με αέριο και σκόνη, αυτό είναι μια μεγάλη παρατηρησιακή πρόκληση. Μια άλλη πρόκληση που είναι πολύ σημαντική είναι ότι, όπως βλέπουμε όταν βλέπουμε τον νυχτερινό ουρανό, βλέπουμε τα άστρα να λαμπυρίζουν λόγω διαταραχών στην ατμόσφαιρα. Αυτές οι διαταραχές μας εμποδίζουν να έχουμε την απαιτούμενη διακριτική ικανότητα για να δούμε τα άστρα που περιφέρονται γύρω από αυτόν το αντικείμενο, ώστε να προσδιορίσουμε τη μάζα του και το μέγεθος του. Αυτό το πρόβλημα λύεται όταν έχουμε μεγάλα τηλεσκόπια τα οποία χρησιμοποιούν τη μέθοδο των adaptive optics.
Αν δούμε το επόμενο slide, σας παρακαλώ. Επομένως, αυτές οι δύο ομάδες, τις οποίες ηγούνταν ο Reinhard Genzel, που είναι στο Max Planck Institute στο Μόναχο, και η Andrea Ghez, που είναι στο University of Berkeley, ηγήθηκαν δύο ομάδων, ανεξάρτητων ομάδων μεγάλων επιστημόνων, οι οποίες ανέπτυξαν παρατηρησιακά προγράμματα, ανέπτυξαν όργανα και τεχνικές για να παρατηρήσουν αυτόν το κομμάτι του ουρανού γύρω από αυτόν το αντικείμενο, το Sagittarius A*. Ο Reinhard Genzel και η ομάδα του χρησιμοποιούσαν το Very Large Telescope, το οποίο βρίσκεται στη Χιλή. Μιλούμε για 4 τηλεσκόπια ουσιαστικά, το καθένα από τα οποία είχε διάμετρο 8 μέτρα. Ενώ η Andrea Ghez και η ομάδα της χρησιμοποιούσαν τα Keck Telescopes, τα οποία βρίσκονται στην κορυφή του Mauna Kea στη Χαβάη. Αυτά είναι 2 τηλεσκόπια με διάμετρο 10 μέτρα. Όμως μιλούμε για τα μεγαλύτερα τηλεσκόπια στον κόσμο. Αν προχωρήσουμε τώρα να δούμε ένα μικρό βίντεο που έχουμε ετοιμάσει, που χρησιμοποιούμε εδώ στην εκπομπή, θα δούμε ότι αυτές οι δύο ομάδες εστιάστηκαν σε αυτήν την περιοχή γύρω από το Sagittarius A*. Αν μπορούμε να δούμε το βίντεο ή να το εξηγήσουμε, εν πάση περιπτώσει. Το βλέπουμε το βίντεο. Υπάρχουν αρκετά άστρα που περιστρέφονται γύρω από αυτόν το αντικείμενο. Φανήκαμε τυχεροί ίσως οι ομάδες και η ανθρωπότητα γενικά τυχεροί υπό την έννοια ότι υπάρχει ένα άστρο το οποίο έχει την ονομασία S2 ή OS2, το οποίο έχει μια σχετικά μικρή περίοδο περιστροφής γύρω από το αντικείμενο αυτό. Έχει μόνο 16 χρόνια. Επομένως, για τα τελευταία 20 χρόνια αυτές οι ομάδες μπόρεσαν να καταγράψουν την τροχιά αυτού του αντικειμένου και να δουν ότι το 2002 πλησίασε σε πολύ κοντινή απόσταση από το Sagittarius A*, σε απόσταση 17 ώρες φωτός, το οποίο αντιστοιχεί περίπου με το μέγεθος του ηλιακού μας συστήματος. Είναι μια σχετικά μικρή απόσταση. Όχι, 17 έτη. Όχι, ώρες φωτός. Είναι μόλις... 17 ώρες ή 17... έτη φωτός είναι μεγάλη απόσταση. Η περίοδος είναι που είναι... Ναι. Και αυτόν επαναλήφθηκε το 2018, μετά από 16 χρόνια. Επομένως, με βάση αυτά τα στοιχεία, αυτές τις πληροφορίες, εμπόρεσαν αυτές οι δύο ομάδες ανεξάρτητα να δουν ότι, με βάση τους υπολογισμούς τους κλπ, ότι αυτό το αντικείμενο γύρω από το οποίο περιστρέφεται το S2 πρέπει να έχει μάζα περίπου 4 εκατομμύρια όσον ο ήλιος και να είναι μία μαύρη τρύπα ουσιαστικά. Επομένως, είναι μια σχετικά μικρή μεγάλη μαύρη τρύπα. Μιλούμε για μαύρες τρύπες που είναι δισεκατομμύρια φορές όσον ο ήλιος. Δισεκατομμύρια φορές. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, αυτή είναι με λίγα λόγια η ανακάλυψη για την οποία βραβεύτηκαν ο Reinhard Genzel και η Andrea Ghez. Και πραγματικά έτσι, από την άποψη επιτεύγματος, είναι η οργανολογία που και η πληθώρα δεδομένων είναι πραγματικά κάτι Ήταν μια μεγάλη πρόκληση και στην τεχνολογία και στην ανάλυση των δεδομένων και στην υπομονή των επιστημόνων για τόσα χρόνια να παρακολουθούν αυτό το αντικείμενο για δεκαετίες ώστε να κάνουν αυτή την ανακάλυψη. Έτσι γίνονται οι μεγάλες ανακαλύψεις. Μάλιστα. Οπότε, όσο αφορά αυτό, είναι το μισό κομμάτι του Νόμπελ, το παρατηρησιακό. Μάλιστα. Το άλλο μισό δόθηκε για τη θεωρία που ουσιαστικά έρχεται να εξηγήσει αυτό ή την παρατήρηση. Για την πρόβλεψη είναι ότι πρέπει να υπάρχει αυτό το αντικείμενο. Ναι. Νομίζω σε αυτό το σημείο να έχουμε δει το εποπτικό υλικό και τις φωτογραφίες των... Όπως είπα, αυτόν το φαινόμενο για τις μεγάλες μαύρες τρύπες έχει γίνει
είναι πολύ σημαντικό, διαδραμάτισε μεγάλο ρόλο στην ιστορία του σύμπαντος. Το σύμπαν, όπως το ξέρουμε, θα ήταν διαφορετικό αν δεν υπήρχαν αυτές οι τεράστιες μαύρες τρύπες. Και επομένως αυτό είναι μια σημαντική ανακάλυψη στην αστροφυσική και γι' αυτόν τον λόγο αναγνωρίστηκε από τη Συνθήκη Ακαδημία για να δώσει το Nobel Prize. Δεν ξέρω αν ο Χάρης και ο Κώστας έχουν κάτι να προσθέσουν σε αυτό το κομμάτι. Ναι, εγώ θα ήθελα να πω το εξής, ότι μπορεί κάποιος να νομίζει ότι αυτή τη στιγμή αυτοί απλώς μετρούσαν την περιφορά και γι' αυτό πήραν τον Νόμπελ. Στην ουσία, σε όλη αυτή τη χρονική περίοδο των 25 περίπου 26 χρόνων που παρακολουθούσαν, έγιναν διάφορα πειράματα. Έτσι, και έχουν δει, ας το πούμε, ακτινοβολία Χ από την περιοχή που είναι στις σωστές ενέργειες και στη σωστή, ας το πούμε, μετάθεση προς το ερυθρό. Δηλαδή έγιναν πειράματα που απέδειξαν και ότι η γενική θεωρία σχετικότητος είναι σωστή και όλες οι προβλέψεις της που θα πρέπει να είναι η ύλη που πέφτει στην black hole, μαύρη τρύπα, συγγνώμη, είναι στη σωστή θέση όπως προβλέπει η γενική θεωρία σχετικότητος. Και ένα σαν πρόσθετο μάλιστα, ότι πρόσφατα τα τελευταία χρόνια έχει και το ESO, το European Space Observatory, αντίστοιχο πρόγραμμα μεγαλύτερης ακόμη ακρίβειας, το οποίο φυσικά έρχεται, στο πούμε, να βελτιώσει τα προηγούμενα αποτελέσματα. Ήθελα ακόμα να προσθέσω κι εγώ ότι το γεγονός ότι παρατηρήθηκαν αυτοί οι αστέρες να γυρίζουν γύρω από τη μαύρη τρύπα και μετρήθηκαν οι χρόνοι που εκτελούν αυτές τις κινήσεις, αμέσως μπορεί να μας δώσει μια αίσθηση του χώρου μέσα στον οποίο είναι συμπιεσμένη αυτή η τεράστια μάζα της μαύρης τρύπας, καθώς και η μάζα της μαύρης τρύπας. Επομένως δεν αφήνει άλλο ενδεχόμενο παρά μόνο αυτή η τεράστια μάζα να είναι πράγματι μια μαύρη τρύπα και όχι απλώς κάποιο πολύ πυκνό ή συμπαγές αστέρι. Ναι. Είναι μια σειρά πειράματα που έγιναν εκεί πέρα, όπως και ένα κάτι ακόμη. Είναι γερά πλαισιωμένο από κάθε άποψη ότι Ακριβώς. Είναι μια παρατήρηση που δεν επιδέχεται άλλες υποθέσεις, είναι θεμελιωμένη σε μια πληθώρα άλλων επιμέρους παρατηρήσεων και αυτό είναι πολύ σημαντικό βέβαια. Ναι. Κύριοι, ας διακόψουμε τη συζήτησή μας για ένα σύντομο διάλειμμα και επανερχόμαστε. Κυρίες και κύριοι, επιστρέψαμε πίσω στην εκπομπή Επιστήμη και Κοινωνία, όπου συζητάμε για σπουδαίες επιστημονικές ανακαλύψεις που έχουν μάλιστα βραβευθεί με το Νόμπελ Φυσικής για το 2020. Στο σημείο αυτό, θέλαμε να ευχαριστήσουμε τη φαρμακοβιομηχανία της Μετοχεμή για τη στήριξή της. Ο Πένρος τιμήθηκε γιατί απέδειξε πως ο σχηματισμός μιας μαύρης τρύπας είναι μια στιβαρή πρόβλεψη της γενικής θεωρίας της σχετικότητας. Αυτό λέει το κείμενο της απονομής. Η δουλειά του Πένρος είναι εντελώς θεωρητική. Θα τη χαρακτήριζα μάλιστα μαθηματική φυσική. Έχουμε εδώ δύο κορυφαίους θεωρητικούς αστροφυσικούς, τον Χάρη Αποστολάδο και τον Κώστα Κόκοντα, για να σχολιάσουμε αυτό το επίτευγμα του Πένρος, το οποίο πάει δεκαετίες πίσω τώρα. Κώστα, θα σε παρακαλούσα να αρχίσεις εσύ και να μας εξηγήσεις τι είναι αυτό που πέτυχε ο Πένρος και ποια είναι η σημασία της συνεισφοράς του που θεωρήθηκε τόσο σημαντική ώστε να τιμηθεί με το βραβείο Νόμπελ. Θα μου επιτρέψετε να κάνω μια μικρή εισαγωγή λίγο στη σχετικότητα για να δούμε πώς και γιατί φτάσαμε εκεί. Και ότι αυτό που είπε κάποτε ο Νεύτωνας, ότι φτάσαμε εδώ που φτάσαμε γιατί ήμασταν στους ώμους γιγάντων, το ίδιο ισχύει και για τον Ρότζερ Πένρος. Πριν από αυτόν, για 50 χρόνια περίπου, πριν 50 χρόνια, ο Αϊνστάιν πρότεινε τη γενική θεωρία σχετικότητας, η οποία στην ουσία ήταν μια επανάσταση στην νεότερη φυσική, γιατί μας έλεγε ότι ο χώρος και ο χρόνος δεν είναι κάτι το απόλυτο όπως πιστεύαν οι επιστήμονες μέχρι τότε,
αλλά επηρεάζονται από την παρουσία ύλης και ενέργειας. Με αυτόν τον τρόπο και το πώς χτυπάει το ρολόι σε μια περιοχή, παραδείγματος χάρη, και στη γη. Το χτύπημα του ρολογιού, του τικ, είναι διαφορετικό στην επιφάνεια της γης και σε ένα αεροπλάνο που πετάει. Ελάχιστα. Αλλά είναι απόδειξη, είναι ένδειξη της γενικής θεριάς σχετικότητας. Ή ακόμη πώς μετράμε το μήκος στην περιοχή ενός βαρέως σώματος σε σχέση όταν είσαι πολύ πιο μακριά. Αυτό στην ουσία οδήγησε στην έννοια του χωρόχρονου, όπως τον είπε ο Αϊνστάιν, και είπε ότι η βαρύτητα δεν χρειάζεται τη δύναμη του νεύτανα που μαθαίνουμε μόλις στο γυμνάσιο, αλλά ένας καμπύλος χωρόχρονος, καμπύλος με την έννοια ότι όπου υπάρχει σοβαρή συγκέντρωση ύλης, τότε εκεί θα υπάρχει και σοβαρή καμπύλωση του χωρόχρονου. Έχω νομίζω κάποια εικόνα για αυτό το πράγμα. Αυτή ήταν η αρχική πρόβλεψη του Αϊνστάιν, όπως το βλέπετε σχηματικά εδώ πέρα με το μήλο που καμπυλώνει το χωρόχρονο, και η οποία επιβεβαιώθηκε από αρκετά τεστ που έγιναν μετά που πρότεινε ο Αϊνστάιν και ήδη στη δεκαετία του 20 ήταν πλέον μια καταξιωμένη θεωρία. Αλλά θα επισημάνω ένα σημείο εδώ πέρα που είπε ο Αϊνστάιν σε ένα γράμμα του Καραθοδωρή, που ήταν ο κορυφαίος μαθηματικός της νεότερης Ελλάδος, του ελληνισμού, ότι αφού τον ευχαρίστησε γιατί του είχε στείλει κάποιες σημειώσεις του Καραθοδωρής σχετικά με την αρχή μεταβολών που χρησιμοποιούσε κτλ., το παρακάλεσε να δει το πρόβλημα εκεί που οι γεωδοσιακές, δηλαδή οι τροχιές των σωμάτων, καταλήγουν σε ένα σημείο που είναι κάπως ανώμαλο και το οποίο δεν μπορούσε να το καταλάβει, ήταν αντίθετο με τη φυσική αντίληψη. Μιλάμε τώρα για πριν το 1920, έτσι, όχι το 1965 που ο Πόενρος βρήκε αυτό το πράγμα. Δηλαδή είχε γίνει από τότε, είχαν διαπιστώσει ότι κάτι πήγαινε στραβά όταν είχαν σύγκληση των τροχιών, των φωτονίων. Και άρχισε μετά, όταν προσπάθησαν να λύσουν τις εξισώσεις του Αϊνστάιν, το πρώτο που βρήκαν, η πρώτη λύση που βρέθηκε μερικούς μήνες μετά τη θεωρία από τον Καρλ Schwarzschild, ή προέβλεπε στην ουσία την ύπαρξη κάποιας ανομαλίας στο σημείο 0 του βαρυτικού πεδίου και μιας επιφάνειας η οποία περιέβαλε αυτή την ανομαλία. Που λέμε σήμερα ορίζοντα. Παρ' όλα αυτά, δεν ήταν εύκολο να πιστέψουν τέτοια πράγματα εκείνη την εποχή. Δεν ήταν εύκολο να πιστέψουν και άλλα πράγματα. Μπορούσαν να πιστέψουν ότι υπάρχουν λευκοί νάκοι και αστέρες νετρονίων, ότι μπορεί η ύλη να συμπιεστεί σε τέτοιο βαθμό. Αποτέλεσμα και λόγω του ότι ήταν περίοδος μεσοπολέμου και ο πόλεμος και οι κύριοι φυσικοί ασχολήθηκαν με άλλα θέματα και όχι με τη βαρύτητα, έμεινα στο ράφι. Παρ' όλα αυτά, ο Οπενχάιμερ, που τον ξέρουμε από την πυρηνική βόμβα με έναν φοιτητή του, είχαν κάνει τον πρώτο simulation, προσομοίωση για το πώς καταραίει, ας το πούμε, ένα νέφος ύλης. Είδαν εκεί πέρα ότι πάλι κατέρεαν σε μια, αυτό που λέμε, ανομαλία. Αυτό που μελέτησε ο Πέρος που πήρε το βραβείο Νόμπελ τώρα. Στα τέλη της δεκαετίας του 50 έχουμε τον Φίλκενστάιν, ο οποίος λέει ότι υπάρχει μια επιφάνεια την οποία αν την περάσεις ξανά δεν μπορείς να γυρίσεις πίσω. Αυτό είναι ο ορίζοντας της μελανής οπής. Και στη δεκαετία του 60 που είναι η χρυσή εποχή πλέον για τη σχετικότητα, ο Πέρος έρχεται προσπαθεί σαν μαθηματικός να καταλάβει τι γίνεται εκεί πέρα. Που πηγαίνουν οι τροχίες όταν διασχίσω τον ορίζοντα, οι τροχιές δίνουν να συγκλίνουν σε ένα σημείο. Τι γίνεται σε αυτό το σημείο που το οποίο θεωρητικά θα πρέπει να έχει άπειρη πυκνότητα όπως προβλέπεται. Έβγαλε επομένως ότι θα πρέπει να υπάρχει και αυτός ο ορίζοντας που την είπαν με μια μεμβράνη, ας το πούμε, και επιπλέον ότι θα πρέπει να υπάρχει αυτό το ανώμαλο σημείο. Αυτή ήταν και επιβεβαίωσε μαθηματικά ότι είναι μονόδρομος η δημιουργία των μελανών, των μαύρων τρυπών, και δεν υπήρχε αμφιβολία περί αυτού. Να επισημάνω ότι την ίδια εποχή δεν ήξεραν ούτε αν υπήρχαν αστέρες των τρογείων, ούτε είχαν παρατηρήσει τις μαύρες τρύπες. Βασικά τις είχαν δει μέσω των quasars που ανέφερε λίγο πριν ο Ανδρέας, αλλά δεν ήταν εύκολο να τους συσχετίσουν. Επομένως, η ανακάλυψη του, μαθηματική ανακάλυψη,
ήταν ο μονόδρομος που έχουν κατά κάποιο τρόπο οι τροχιές των φωτονίων και των σωματιδίων, που δεν μπορούν να ξεφύγουν και πρέπει να πάνε σε ένα μαθηματικό σημείο που είναι ανομαλία. Μια τέτοια ανομαλία, λίγο αργότερα με τον Στίβεν Χόκινγκ, πρόβλεψαν ότι θα πρέπει να υπήρξε και στην αρχή του σύμπαντος, από όπου ξεκίνησε το Big Bang. Επομένως, αυτά τα δύο πράγματα, οι δύο ανομαλίες, η ανομαλία η τοπική των μαύρων τρυπών και η αρχική της μεγάλης έκρηξης, είναι αυτές οι οποίες αποτελούν πρόβλημα για την κλασική γενική θεωρία της σχετικότητας. Αλλά στα πλαίσια της κλασικής θεωρίας σχετικότητας, ο Πένρος απέδειξε ότι αυτές υπάρχουν και δεν μπορεί να γίνει αλλιώς. Αυτή κατά κύριο λόγο, παρότι υπάρχουν κάποια μαθηματικά αφαιρήματα από πίσω, είναι η ανακάλυψη του Ρότζερ Πένρος, η οποία στη συνέχεια εμπλουτίστηκε με άλλα επιπλέον αποδείξεις από άλλους όπως Μπράντον Κάρτερ, Τζιμ Μπαρντίν, οι οποίοι είπαν ότι ότι θα δημιουργηθεί η μαύρη τρύπα που λέει ο Ρότζερ Πένρος, αλλά αυτή η μαύρη τρύπα, ό,τι και να της ρίξεις μέσα, για παράδειγμα, θα το καταπιεί και το μόνο που θα βλέπεις εσύ απ' έξω είναι μάζα, τροφορμή και φορτίο. Όλες οι άλλες μορφές ενέργειας, το πώς την είχε στην ύλη ρίξει μέσα και το καθεξής, χάνεται αυτή η πληροφορία καθώς πέφτει μέσα στη μαύρη τρύπα. Αυτό είναι το λένε το no-share theorem, ότι δεν έχει μαλλιά μια μαύρη τρύπα. Είναι τρία πράγματα μονάχα, την περιγράφω. Αυτό θα ήθελα να πω σαν μια γρήγορη, ας το πούμε, παρουσίαση του τι έκανε ο φίλος μας, ο Ρότζερ Πένρος, ας πούμε, και μιλήσει και ο Χάρης, ας πούμε. Αν μου επιτρέπετε να προσθέσω μια οπτική εικόνα πίσω από όλα αυτά τα πολύ καλά περιγεγραμμένα φαινόμενα από τον κύριο Κόκοτα, στην πραγματικότητα με τον Αϊνστάιν ο χωρόχρονος, από εκεί που ήταν ένα παγωμένο θέατρο στο οποίο συνέβαιναν τα πράγματα, άρχισε να αποκτάει δυναμική, ελαστικότητα και δυνατότητα να παραμορφωθεί κάπως σαν τον πίνακα που βλέπετε πίσω μου του Έσερ. Η δυνατότητα αυτή να παραμορφωθεί ο χωρόχρονος γινόταν εφικτή μονάχα όταν οι πυκνότητες της ύλης γινόντουσαν εξαιρετικά μεγάλες. Στις περιοχές λοιπόν που γίνεται πολύ μεγάλη πυκνότητα της ύλης, ο χωρόχρονος μπορεί πραγματικά να καμπυλώσει και να καμπυλώσει τόσο έντονα, ούτως ώστε ακόμα και να σκιστεί δημιουργώντας μια τρύπα στο χωρόχρονο. Στο κέντρο αυτής της τρύπας, ο Πένρος, όπως είπε και ο κύριος Κόκοτας, θα πρέπει αναπόδραστα να δημιουργείται ένα ιδιάζον σημείο, μια ανομαλία, όπου η πυκνότητα της ύλης καθίσταται άπειρη. Το υλικό το οποίο έχει καταρρεύσει προκειμένου να δημιουργήσει αυτή τη μαύρη τρύπα πρέπει να έχει συμπιεστεί σε διαστάσεις σχεδόν μαθηματικού σημείου. Από εκεί και πέρα προφανώς πρέπει να αναλάβει κάποια θεωρία η οποία ακόμα δεν είναι γνωστή για να εξηγήσει τι συμβαίνει πλέον στην ύλη η οποία έχει συμπιεστεί σε πυκνότητες, όχι σαν τον αστέρα νητρονίων, τρομακτικά, ασύλληπτα μεγαλύτερες. Ναι, βέβαια αυτή η θεωρία δεν την έχουμε, είναι η κβαντική θεωρία βαρύτητας, είναι η μεγάλη πρόκληση όπως είπαμε προηγουμένως. Δεν έχουμε επιταχυντές ή πειραματικά δεδομένα που να πλησιάζουν καν σε συνθήκες σημαντικά πάνω από αστέρες νετρονίων, που βέβαια πρέπει να εξηγήσουμε είναι μια μορφή ύλης εξαιρετικά πυκνή. Είναι σαν να έχουμε όλο τον ήλιο να έχει συμπιεστεί σε μια διάμετρο αντίστοιχη της επαρχίας Λευκωσίας. Χιλιόμετρων. Ναι. Χιλιόμετρων. Κάτι ασύλληπτο, και όμως η μαύρη τρύπα είναι πολύ πιο πέρα από αυτό. Είναι κάτι, όταν λέμε εδώ ο όρος είναι αστρονομικών διαστάσεων κλπ. Έχει γίνει κλισέ και δεν χρησιμοποιείται εύκολα. Εδώ πραγματικά είναι κάτι το οποίο υπερβαίνει τις καθημερινές μας εμπειρίες. Κώστα, ήθελα να παρατηρήσω κάτι έτσι για την παρέα μας, κάτι ενδιαφέρον. Έχουμε τώρα το 2017 δόθηκε το βραβείο Νόμπελ
για την ανακάλυψη των πρώτων βαρυτικών κυμάτων που ποτέ παρατηρήθηκαν από την ανθρωπότητα. Σε 3 χρόνια αργότερα έχουμε δεύτερο βραβείο Νόμπελ, πάλι σε θέματα βαρύτητας. Η γενική θεωρία της σχετικότητας, όπως μας εξήγησε ο Κώστας, είναι πίσω από αυτά. Αλλά να παρατηρήσω, είναι ενδιαφέρον, ότι η θεωρία της σχετικότητας ούτε η ειδική, ούτε η γενική τιμήθηκε με βραβείο Νόμπελ. Ο Άινστάιν πήρε το βραβείο Νόμπελ για το φωτοηλεκτρικό φαινόμενο. Προλάβαν και το πήρα για άλλο λόγο. Όχι για τη θεωρία της σχετικότητας. Πραγματικά αυτή είναι, νομίζω, μια εκδίκηση του Άινστάιν, ότι οι μεγαλύτερες του ανακαλύψεις δεν τιμήθηκαν με το βραβείο Νόμπελ, αλλά 100 χρόνια αργότερα έρχεται τώρα αυτό το κύμα προκλήσεων. Ίσως αυτή είναι και η συγγνώμη της Σουηδικής Ακαδημίας προς τον Άινστάιν. Συγγνώμη. Ίσως αυτή είναι και η συγγνώμη της Σουηδικής Ακαδημίας προς τον Αϊνστάιν. Βέβαια υπάρχει, και μιλάμε για Νόμπελ, οι τότε επιτροπές Νόμπελ ακολούθησαν πιστά την διαθήκη του Νόμπελ, ο οποίος έλεγε ότι οι ανακαλύψεις πρέπει να έχουν επιπτώσεις στην ανθρώπινη κοινωνία. Νομίζω δεν συμπεριλαμβανόταν η αστροφυσική, νομίζω, στην αρχή. Όχι, δεν ήταν θέμα αστροφυσικής, γιατί δόθηκαν βραβεία σε αστροφυσική. Έπρεπε να συνδέσουν τι επίπτωση θα είχαν αυτό στην ανθρώπινη κοινωνία. Και τότε αδυνατούσε οποιοδήποτε το 1910 ή 20 να δει πώς η θεωρία της σχετικότητας μπορεί στη μεγαλύτερη φαντασία οποιοδήποτε να έχει οποιαδήποτε επίπτωση στην ανθρώπινη κοινωνία. Αυτό δεν ισχύει καθόλου σήμερα. Όλοι ξέρουμε και ίσως το συζητήσουμε, ελπίζω να μας πάρει ο χρόνος, ότι οι επιπτώσεις είναι τεράστιες. Αν μη τι άλλο και το GPS, νομίζω θα επέρθουμε σε αυτό το θέμα, οι διορθώσεις του εξαρτώνται από υπολογισμούς που βασίζονται, έστω και με ένα απλό τρόπο, στη γενοϊκή θεωρία της σχετικότητας. Κώστα, δεν ξέρω αν μπορούμε να δούμε σε αυτόν το σημείο το slide για την άλλη ανακάλυψη που έγινε με το Event Horizon Telescope στο M87. Αυτό εδώ είναι με το Event Horizon. Αυτό είναι ένα τηλεσκόπιο, ένα ραδιοτηλεσκόπιο, μια συστάδα από ραδιοτηλεσκόπια ουσιαστικά, τα οποία είναι τοποθετημένα σε διάφορα σημεία της Γης, από την Ευρώπη στην Βόρεια Αμερική, Νότια Αμερική, Χαβάη μέχρι το Νότιο Πόλο. Και ουσιαστικά με αυτόν τον τρόπο είναι σαν να και δημιουργήσει έναν τεράστιο τηλεσκόπιο που έχει διάμετρο όσον ολόκληρη η Γη. Με αυτόν τον τηλεσκόπιο λοιπόν έγινε δυνατόν να παρατηρηθεί ένας γαλαξίας, ο M87, ο οποίος ξέραμε ότι έχει μια τεράστια μαύρη τρύπα των δισεκατομμυρίων ηλιακών μαζών, και μετά από εντελεχή ανάλυση των δεδομένων, τεράστιου όγκου δεδομένων, όπως αντιλαμβάνεστε από αυτά τα τηλεσκόπια όλα, έγινε δυνατόν να πάρουμε αυτή την εικόνα στα δεξιά, που ουσιαστικά είναι η πρώτη εικόνα θεωρείται η πρώτη εικόνα μιας μαύρης τρύπας. Και είναι σημαντικό να πούμε εδώ ότι σε αυτήν την ανακάλυψη έπαιξε σημαντικό ρόλο ένας επιστήμονας ελληνικής καταγωγής, Έλληνας, ο Δημήτρης ο Ψάλτης, ο οποίος είναι στο Πανεπιστήμιο της Αριζόνα και έχει παίξει σημαντικό ρόλο και στην διαμόρφωση του πειράματος και στην ανάλυση των δεδομένων. Μάλιστα, εξαιρετικά. Άρα βρήκαμε μια μικρή τώρα μαύρη τρύπα, ακολουθούν πολύ μεγαλύτερες. Ναι. Και μεγαλύτερες ανακαλύψεις. Σίγουρα θα βρούμε κι άλλες. Θα βρούμε κι άλλες. Κώστα, αν μπορώ να προσθέσω σε αυτό ένα λεπτό κάτι. Ναι. Ότι και σε αυτό το πείραμα σημαντικό ρόλο δεν έπαιξε μόνο η φωτογραφία, είναι περισσότερο για κατανάλωση, ας το πούμε. Έγιναν πειράματα από πίσω, μετρήσεις, που επιβεβαιώνουν τη θεωρία του Αϊνστάιν. Δηλαδή μιλάμε 105 χρόνια μετά από την παρουσίαση της θεωρίας, δεν υπάρχει θεωρία η οποία να την ανταγωνίζεται. Περνάει όλα τα τεστ, πάμε και κάνουμε καινούριες μετρήσεις με τέτοια ποιότητα και ακρίβειας όργανα και συνεχίζει η θεωρία σε βάθος να ισχύει. Είναι πραγματικά... Ο Ψάλτης που ανέφερα. Είναι πραγματικά τόσο εντυπωσιακό ότι 105 χρόνια μετά η τεχνολογία, οι παρατηρησιακά δυνατότητες έχουν εξελιχθεί τόσο πολύ
Δεν βρίσκουμε ακόμη απόκληση από τις θεωρίες του Άινσταϊν. Είναι πραγματικά είναι τόσο εντυπωσιακό. Αλλά θα κάνουμε υπομονή. Κάποτε όλες οι θεωρίες φτάνουν και στο όριο τους. Ναι. Νομίζω, Νατάσα, έχεις κάποιες ερωτήσεις από το κοινό ή... Ναι. Ακούσαμε ήδη από τον κύριο Κόκοτα ότι χάνονται πληροφορίες όταν μπουν σε μια μαύρη τρύπα. Είδαμε και τη φωτογραφία που έχει γίνει, η πρώτη φωτογραφία. Μία ερώτηση ήταν, τι βρίσκεται στην άλλη πλευρά μιας μαύρης τρύπας? Πού πάνε όλα αυτά που καταπίνει εισαγωγικά μια μαύρη τρύπα? Δεν ξέρω πόσο εύκολο είναι να απαντηθεί αυτό τόσο απλά. Δεν έχουν άλλη είσοδο, μία είσοδο. Κάποιος από τους θεωρητικούς να μας πει. Ο Χάρης θα μιλήσει τότε. Η κλασική απάντηση είναι ότι μπαίνοντας σε μια μαύρη τρύπα, το μόνο που περιμένεις να βρεις μπροστά σου είναι την ανομαλία, το ιδιάζον σημείο στο κέντρο της μαύρης τρύπας, εκεί που είναι συμπιεσμένη όλη η μάζα που έχει καταρρεύσει μέσα στη μαύρη τρύπα και να γίνεις απλώς μέρος αυτής. Συνήθως στον κόσμο η εντύπωση που υπάρχει είναι ότι πέφτοντας μέσα σε μια μαύρη τρύπα καταστρέφεσαι. Όμως για τις μεγάλες μαύρες τρύπες αυτό δεν ισχύει. Μπορεί να ταξιδεύεις για μεγάλο χρονικό διάστημα χωρίς να αισθανθείς απολύτως τίποτα στο εσωτερικό της μαύρης τρύπας. Το μόνο που θα αισθάνεσαι, οπτικά τουλάχιστον, είναι ότι κοιτάζοντας προς τα πίσω τον ουρανό, θα μοιάζει σαν να έχεις μπει μέσα σε ένα πηγάδι, οπότε θα βλέπεις από όλο ένα και πιο στενή τρύπα τον υπόλοιπο ουρανό. Κατά τα άλλα, θα οδηγηθείς σιγά σιγά προς το κέντρο της μαύρης τρύπας. Φυσικά, άμα φτάσεις κοντά στο κέντρο της μαύρης τρύπας, κοντά στο ιδιάζον σημείο, θα διαμελιστείς από τις παλαιροϊκές δυνάμεις που θα σου ασκήσει η βαρύτητα αυτού του ιδιάζοντος σημείου. Από την άλλη, εκτός από αυτά τα πεζά αποτελέσματα του να πέσεις μέσα σε μια μαύρη τρύπα, θα μπορούσαν να υπάρχουν και άλλα ενδεχόμενα τα οποία επιτρέπονται από μαθηματικής άποψης, φαίνεται να απαγορεύονται από φυσικής άποψης, αλλά δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή κανένα τεκμηριωμένο επιχείρημα που να λέει ότι δεν είναι δυνατόν να συμβούν αυτά τα πράγματα. Και τα πράγματα αυτά τα οποία έχω στο μυαλό μου και θα ήθελα να αναφέρω είναι οι περιπτώσεις μιας χουλικότρυπας, όπου στην πραγματικότητα έχουμε δύο μαύρες τρύπες, των οποίων τα στόμια τους ενώνονται. Κάτι ανάλογο με αυτό που έχω σχεδιάσει εδώ. Φανταστείτε ότι έχουμε το διάστημα, τον ουρανό, τον οποίο τον έχω φτιάξει σε δύο διαστάσεις, γιατί δεν μπορώ να τον οπτικοποιήσω σε τρεις διαστάσεις. Και όπως βλέπετε υπάρχουν δύο μαύρες τρύπες. Ένα στη μία άκρη, μία στη μία άκρη, μία στην άλλη άκρη. Αν για κάποιο λόγο το σύμπαν διπλωθεί έτσι ώστε τα δύο στόμια των μαύρων τρυπών να έρθουν και να κολλήσουν το ένα με το άλλο, τότε στην πραγματικότητα κάποιος μπορεί να ταξιδέψει στο εσωτερικό αυτής της μαύρης τρύπας και να περάσει στο άλλο κομμάτι του σύμπαντος, το οποίο κανονικά θα ήταν σε απόσταση πολλών εκατομμυρίων ίσως ετών φωτός μακριά το ένα από το άλλο. Θα μπορούσε να βρεθεί πολύ κοντά σε ένα εντελώς απομακρυσμένο κομμάτι του σύμπαντος. Αν μάλιστα εκμεταλλευτεί κανείς τα στόμια μιας τέτοιας χουλικότρυπας καταλήλως, επιταχύνοντας με ιδιαίτερο τρόπο το ένα στόμιο σε σχέση με το άλλο, θα μπορούσε ακόμα να φτιάξει και χρονομηχανές. Μηχανές οι οποίες να μας ταξιδέψουν πίσω στον χρόνο. Μπορεί αυτά να ακούγονται σαν επιστημονική φαντασία, αλλά άνθρωποι σοβαροί σαν τον Kip Thorne έχουν ασχοληθεί με τέτοιου είδους μαθηματικά ενδεχόμενα και έχουν δείξει ότι υπό κατάλληλες συνθήκες μπορεί να επιτευχθεί κάτι τέτοιο. Βέβαια, αυτό είναι μια υπόθεση βέβαια. Απέχει πολύ από το να είναι τα μαθηματικά της γενικής θεωρίας της σχετικότητας και ό,τι ξέρουμε για τη βαρύτητα δεν το απαγορεύουν. Να το ξεκαθαρίσουμε. Ότι κάτι δεν απαγορεύεται δεν σημαίνει ότι είναι και η πραγματικότητα. Επίσης αυτό, αλλά ας μην μπούμε σε αυτή τη συζήτηση, αν και τη βρίσκω εξαιρετικά προκλητική, τι επιπτώσεις έχει στην αιτιότητα, η οποία είναι... Δημιουργούνται διάφορα παράδοξα. Παράδοξα, δηλαδή ήδη η αιτιότητα, δηλαδή το αίτιο και το αιτιατό αρχίζουν πια να είναι
Υπάρχουν παράδοξα τα οποία εν μέρει έχουν απαντηθεί υπό την έννοια ταξιδεύω πίσω στον χρόνο και σκοτώνω τον παππού μου πριν καν γεννήσει τον πατέρα μου. Εγώ υπάρχω ή δεν υπάρχω. Είναι παράδοξο ιδιότητας. Ναι. Σε τέτοιου είδους παράδοξα είναι ότι τα πράγματα πρέπει με συνεπή τρόπο να δημιουργούνται. Δηλαδή, από τη στιγμή που θα δημιουργηθεί μια μαύρη τρύπα, επιτρέπεται να γυρίσω πίσω και να κάνω οτιδήποτε δεν θα πειράξει την κατασκευή της σκουλικότρυπας, όχι της μαύρης τρύπας. Διορθώνω. Ναι, τη στιγμή που θα ανοίξω το στόβιο της σκουλικότρυπας, δεν επιτρέπεται να έρθω να αλλάξω αυτό το αίτιο. Ναι, αυτό είναι που εννοώ, ότι, που έλεγα ότι το θέμα του αιτίου αιτιατού είναι στα θεμέλια της όλης επιστημονικής γνωσιολογίας. Άρα αυτοί οι δρόμοι που είναι εξαιρετικά προκλητικοί έχουν τεράστια επιπτώσεις σε κάθε τι επιστητό ουσιαστικά. Και είναι πολύ ενδιαφέρον ότι τα μαθηματικά που μέχρι τώρα επιβεβαιώνονται δεν το αποκλείουν. Αλλά να μην, αυτό δεν σημαίνει, πιστεύω και πρέπει να τονίσουμε, ότι κάτι που δεν αποκλείεται με αυτά που ξέρουμε σήμερα δεν σημαίνει ότι είναι και η πραγματικότητα. Αποδεκτό, αν και συνήθως οτιδήποτε μαθηματικά έχει βρεθεί ως λύση, εκ των υστέρων, ακόμα και οι ίδιες οι μαύρες τρύπες, εκ των υστέρων επιβεβαιώθηκαν ως υπαρκτά αντικείμενα. Για κάποιο λόγο φαίνεται να υπάρχει μεγάλη συσχέτιση μεταξύ μαθηματικών και φυσικής. Αυτό ίσως αποτελεί ένα καλό άλλο θέμα για μια άλλη συζήτηση. Μπαίνουμε σε πολύ ενδιαφέροντα θέματα τα οποία σίγουρα δεν μπορούμε να εξαντλήσουμε σήμερα. Με δυσκολία θα εξαντλήσουμε και το θέμα που έχουμε. Βέβαια, αναφέρθηκα προηγουμένως στο Νόμπελ του 2017 που απονεμήθηκε στους Weiss, Barich, MIT και Caltech και στο Kip Thorne για τα βαρυτικά κύματα. Οι ερευνητές αυτοί πρωτοστάτησαν στην ανάπτυξη τόσο της κατανόησης αλλά και του εξαιρετικά πρωτοπόρου παρατηρησιακού εργαστηρίου του LIGO, του Laser Interferometer Gravitational Wave Observatory, και απέδειξαν την πραγματικότητα της ύπαρξης των βαρυτικών κυμάτων, τα οποία πάλι είχε προβλέψει η γενική θεωρία της σχετικότητας. Εδώ δεν θα αντέξω να παρατηρήσω ότι και παρατηρησιακά αυτό ήταν μια εξέλιξη ουσιαστικά της ιδέας του συμβολόμετρου του Μάικολσον-Μόρλεϊ, αν το κοιτάξουμε σαν, αλλά με εντελώς άλλες τεχνολογίες. Είναι ένα όργανο που καταγράφει ουσιαστικά όταν έρχεται το βαρυτικό κύμα την αλλαγή στη θέση με συμβολόμετρα, με συμβολή σε τεράστιες ακρίβειες οπτικών συστημάτων. Αυτό έχει και ενδιαφέρον στις εφαρμογές, αν καταφέρουμε να συζητήσουμε, γιατί αυτό έχει τεράστιες, η τεχνολογία αυτή, τεράστιες εφαρμογές από τη σεισμολογία μέχρι την τομογραφία. Αλλά ας δούμε το θέμα των βαρυτικών κυμάτων, το οποίο σχετίζεται και με τα θέματα που συζητάμε τώρα, μια και υπόβαθρο όλα έχουν τη γενική θεωρία της σχετικότητας. Χάρη, εσύ και σαν στενός συνεργάτης του Kip Thorne που πήρε το Νόμπελ για αυτή τη δουλειά, νομίζω θα σε παρακαλούσα εσένα να μας εξηγήσεις λίγο τα βαρυτικά κύματα. Να διορθώσω απλώς, υπήρξα φοιτητής του Kip Thorne, δεν έχουμε ξανασυνεργαστεί έκτοτε. Θα πω κάποια πράγματα λοιπόν για τα βαρυτικά κύματα και αν θέλει ας με διορθώσει ή ας συμπληρώσει ο κύριος Κόκοτας. Τα βαρυτικά κύματα λοιπόν με βάση τον χωρόχρονο που ανέφερε ο κύριος Κόκοτας είναι ρητιδώσεις, είναι
ταλαντώσεις του ίδιου του χωρόχρονου. Ο χωρόχρονος, όπως είπαμε, είναι μια δυναμική οντότητα, επομένως εκτός από το να καμπυλώνεται και να στρεβλώνει, έχει τη δυνατότητα και να πάλεται. Όταν δημιουργηθούν πολύ έντονες στρεβλώσεις χρονοεξαρτώμενες του χωρόχρονου, τότε οι ταλαντώσεις οι οποίες θα εμφανιστούν στο χωρόχρονο θα αρχίσουν να ταξιδεύουν στο διάστημα και μάλιστα μπορεί κανείς να αποδείξει θεωρητικά ότι οι ταλαντώσεις αυτές θα ταξιδεύουν με την ταχύτητα του φωτός. Αν και δούμε το βίντεο που έχουμε δώσει, βλέπουμε για παράδειγμα εδώ τις δύο μαύρες τρύπες, βλέπετε τις δύο μαύρες τελείες οι οποίες γυρίζουν η μία γύρω από την άλλη και περιγράφουν το πρώτο βαρυτικό σήμα το οποίο καταγράφηκε με τους ανοιχτές βαρυτικών κυμάτων. Από κάτω βλέπουμε τον παραμορφωμένο χωρόχρονο. Τα δε χρώματα μας δείχνουν το πόσο η ροή του χρόνου καθυστερεί. Όσο πιο κόκκινα είναι τα πράγματα, τόσο μεγαλύτερη καθυστέρηση της ροής του χρόνου. Δεν ξέρω αν φαίνεται στο σχήμα αυτό, αλλά αυτό που βλέπουμε είναι σε εξαιρετικά μεγάλη επιβράδυνση σε σχέση με την πραγματικότητα. Όλο αυτό το βίντεο που βλέπουμε γίνεται μέσα σε δέκατα του δευτερολέπτου, εξελίσσεται. Οι δύο μαύρες τρύπες λοιπόν εκπέμπουν τα βαρυτικά κύματα που φαίνονται σαν ημόβριτοι δόσεις που φεύγουν μακριά στο χώρο. Καθώς εκπέμπουν τα βαρυτικά κύματα, χάνει ενέργεια του σύστημα, οπότε οι δύο μαύρες τρύπες πλησιάζουν η μία στην άλλη. Όπως είδατε, συνενώθηκαν κάποια στιγμή, δημιουργείται μια πάρα πολύ έντονη στρέβλωση του χωρόχρονου και στο τέλος απομένει μία μονάχα μαύρη τρύπα από τη συνένωση των δύο μαύρων τρυπών, και η οποία ηρεμεί στο κέντρο της πηγής, ενώ οι πτυχώσεις αυτές ταξιδεύουν προς τα πέρατα του σύμπαντος με ταχύτητα όση η ταχύτητα του φωτός. Μέχρι κάποια στιγμή να φτάσουν στον ανθρώπινο πολιτισμό, ο οποίος κατάφερε να δημιουργήσει την τεχνολογία η οποία ήταν σε θέση πλέον να ανιχνεύσει αυτές τις ρητιδώσεις του χωρόχρονου. Αξίζει να σημειώσει κανείς ότι πραγματικά ήταν ένα τεχνολογικό επίτευγμα, ακόμα και για ανθρώπους που δουλεύουν σε αυτό το χώρο. Μοιάζει εξωπραγματικό αυτό το οποίο κατάφεραν οι πειραματικοί φυσικοί να κάνουν. Κατάφεραν να μετρήσουν μεταβολές της απόστασης, οι οποίες είναι εξαιρετικά μηδαμινές. Είναι πιο μικρές από τις διαστάσεις του 1 χιλιοστού του πυρήνα ενός ατόμου. Και παρόλα αυτά κατάφεραν οι άνθρωποι να μετρήσουν με μακροσκοπικά αντικείμενα τέτοιου είδους μετακινήσεις, ταλαντώσεις σωμάτων. Καταγράφοντας έτσι βαρυτικά σήματα και διαβάζοντας στην ουσία όλες τις πληροφορίες που αφορούσαν την πηγή η οποία εξέπεψε αυτά τα βαρυτικά κύματα. Έκτοτε, δεν θυμάμαι το νούμερο, ο κ. Κώστας πιθανώς να το θυμάται καλύτερα, έχουν καταγραφεί δεκάδες, ίσως 50 βαρυτικά κύματα. Γύρω στους 50-49 νομίζω, μαύρες τρύπες, σύγκρουση μαύρων τρυπών. Ναι, έχουν καταγραφεί 50 τέτοια βαρυτικά κύματα, τα οποία πλέον είναι τύπου τηλεσκόπια, τα οποία είναι περισσότερο σαν αυτιά στο σύμπαν, τα οποία παρακολουθούν αυτές τις τρομακτικά εκρηκτικές πηγές που εκπέμπουν αυτά τα βαρυτικά κύματα, και πλέον μπορούμε να έχουμε πληροφορίες για αντικείμενα που με κανέναν άλλο τρόπο δεν μπορούμε να έχουμε. Επειδή οι μαύρες τρύπες είναι σκοτεινά αντικείμενα, δεν εκπέμπουν ηλεκτρομαγνητικά κύματα, δεν εκπέμπουν φως, επομένως δεν μπορούμε με κάποιον άλλο τρόπο να τα παρατηρήσουμε παρά στείνοντας αυτά τα εκπληκτικά αυτιά που έχουν δημιουργήσει η πειραματική φυσική. Ναι, αν θα προσθέσω κάτι. Ναι, βέβαια, Κώστα. Ότι πέρα από τις μαύρες τρύπες ανακαλύψαμε και συγκρούσεις αστέρων νετρονίων, όπως και συγκρούσεις αστέρων νετρονίων με μαύρες τρύπες. Αυτά είναι πιο εντυπωσιακά από την εξής πλευρά, ότι εδώ έχουμε και ηλεκτρομαγνητικό σήμα που συνοδεύει τη σύγκρουση, και ειδικά η πρώτη σύγκρουση των αστέρων νετρονίων παρατηρήθηκε σε όλο σχεδόν το ηλεκτρομαγνητικό φάσμα, και κάθε όργανο οπτικό σε ακτίνες Χ, σε ακτίνες Γ και ακόμα και ραδιοτηλεσκόπια που υπήρχαν, είχε στραφεί στο σημείο που ανιχνεύθηκε η σύγκρουση των δύο αστέρων νετρονίων και είχε κάνει τις παρατηρήσεις του. Ίσως ήταν το πιο μελετημένο αστρονομικό φαινόμενο στην ιστορία της αστρονομίας, και τα άρθρα που βγήκαν και οι άνθρωποι που ασχολήθηκαν με αυτό, μιλάμε για χιλιάδες άνθρωπους, επιστήμονες. Δηλαδή
Μιλάμε πλέον για αστρονομία βαρυτικών κυμάτων, που χάρη στις μαύρες τρύπες, τα αστέρια νετρονίων και τις συγκρούσεις τους ή τα άλλα φαινόμενα που δημιουργούν, που δεν έχουμε χρόνο να τα αναλύσουμε τώρα. Ναι, βέβαια. Θέλω να παρατηρήσω κάτι το οποίο σχολιάστηκε, αλλά όχι αρκετά, πιστεύω, ότι αυτή η αστέρας νετρονίων σε μαύρη τρύπα, του ότι όντως έχουμε και ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία, έδωσε μια καταπληκτική επιβεβαίωση ότι η ταχύτητα του φωτός είναι η ίδια, είναι το ίδια ταχύτητα διάδοσης των βαρυτικών κυμάτων με τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα, τα οποία μέχρι τότε ήταν μια υπόθεση. Δεν το ξέραμε, μια και δεν είχαμε παρατηρήσει βαρυτικά κύματα ότι ταξιδεύουν με την ίδια ταχύτητα. Ήταν μια φοβερά, ο ακρογωνιαίος λίθος της σχετικότητας βέβαια, το οποίο επιβεβαιώθηκε πειραματικά. Θεωρεί το δεδομένο, αλλά ήταν η επιβεβαίωση. Για να είμαστε τίμοι ήδη, αν επιτρέπετε, ήδη από το binary pulsar και άλλες μετρήσεις, είχαν μια καλή προσέγγιση ότι ο Αϊνστάιν είναι η υπόθεσή του ότι τα βαρυτικά κύματα ταξιδεύουν με ταχύτητα του φωτός, δεδομένο. Υπάρχουν θεωρίες που δεν το πιστεύουν αυτό και οι οποίες έχουν καταρριφθεί. Ακριβώς. Υπήρχε... Μια και είμαι και εγώ πειραματικός, οι θεωρίες είναι θεωρίες, αλλά γίνονται αλήθεια μόνο όταν τις επιβεβαιώσει το πείραμα. Ναι. Η συγκεκριμένη σύγκρουση των δύο αστέρων νετρονίων που μετρήθηκε για το ηλεκτρομαγνητικό και το βαρυτικό κύμα έδειξαν ότι με 15 δεκαδικά ψηφία, τέλος πάντων, ταυτίζεται η ταχύτητα των ηλεκτρομαγνητικών και των βαρυτικών κυμάτων. Ακόμη και να υπάρχουν αποκλήσεις που δεν νομίζω να υπάρχουν, θα είναι μη ενδιαφέρουσες πλέον για τη φυσική. Θέλω να πω σε αυτό το σημείο ότι όλα αυτά τα βαρυτικά κύματα, όπως αναφέρθηκε, έρχονται από συγκρούσεις αστέρων, βασικά θα μαύρων τρυπών. Υπάρχουν σχέδια για να δούμε και βαρυτικά κύματα από συγκρούσεις γαλαξιών που θα έχουμε ουσιαστικά συγχώνευση αυτών των τεράστιων μαύρων τρυπών που μιλήσαμε προηγουμένως. Σχεδιάζεται συγκεκριμένα ένα τηλεσκόπιο που λέγεται LISA, το οποίο θα είναι της Ευρωπαϊκής Υπηρεσίας Διαστήματος και θα εκτοξευτεί στις αρχές της δεκαετίας του 2030. Ουσιαστικά είναι 3 τηλεσκόπια τα οποία θα γυρίζουν σε μια τροχιά, θα ακολουθούν τη γη σε μια τροχιά γύρω από τον ήλιο και θα μπορέσουν να καταγράψουν βαρυτικά κύματα από συγκρούσεις γαλαξιών. Και είναι σημαντικό να πούμε ότι αυτές οι συγκρούσεις γαλαξιών και των μαύρων τρυπών τους είναι ένα φαινόμενο το οποίο το έχουμε ήδη παρατηρήσει και προβλέπεται και από τη θεωρία και είναι ένα φαινόμενο που οδηγεί στους πιο φωτεινούς γαλαξίες στο σύμπαν. Μπορούμε να τους εντοπίσουμε. Και θα πω σε αυτό το σημείο ότι είναι εδώ που έρχεται και η συνεργασία μου με τον Reinhard Genzel. Αυτό είναι το άλλο του ενδιαφέρον του Reinhard Genzel, εκτός από το να βρει την μαύρη τρύπα στο δικό μας το γαλαξία, να μελετά αυτούς τους φωτεινούς γαλαξίες που προκαλούνται από την σύγκρουση δύο γαλαξιών. Βέβαια και το τεχνολογικό αυτό επίτευγμα τη Λίζα, που για να το πούμε απλά νομίζω, είναι ο ίδιος σχεδιασμός, είναι ξανά το συμφωνόμετρο Michelson-Morley, μόνο που οι βραχίονες του τώρα, αντί να είναι μέτρα όπως ήταν στην αρχή του αιώνα, αντί να είναι χιλιόμετρα όπως είναι στο Λύκο και στο Βύρκο, θα είναι η απόσταση μεταξύ των δορυφόρων. Απόσταση, ναι. Μεταξύ των δορυφόρων, ναι. Το οποίο θα είναι... εκατομμύρια χιλιόμετρα. Πόσα χιλιόμετρα θα είναι? Τώρα, νομίζω ότι θα είναι τώρα στα 3. Ήταν στην αρχή για 5 εκατομμύρια, πρέπει να είναι στα 3 τώρα. 3 εκατομμύρια χιλιόμετρα. Γιατί υπήρχαν διάφορες με τη χρηματοδότηση. Ναι. Είχε πέσει από τα 5 στα 1, αυτό θα το έκαναν μόνο οι Ευρωπαίοι. Στην αρχή ήταν αμερικανο-ευρωπαϊκό. Μετά αποχώρησαν οι Αμερικανοί στην περίοδο του Bush. Μετά την ανακάλυψη των βαρυτικών κυμάτων ξαναδιαφέρθηκαν να πούν. Οι Ευρωπαίοι έκαναν κάτι πιο μικρό που σχεδίαζαν να κάνουν, με 1 εκατομμύριο χιλιόμετρα, συγγνώμη. Τώρα έρχονται οι Αμερικανοί πίσω, οπότε θα γίνει μεγαλύτερο. Αλλά όπως και σε όλα τα άλλα πράγματα, και οι Κινέζοι ακολουθούν κατά πόδας και
συγχρόνως την ίδια περίοδο που θα εκτοξευτεί η Λίζα, θα υπάρξει και κινεζικό αντίστοιχο πρόγραμμα στο διάστημα, οπότε θα υπάρχουν δύο ανιχνευτές και είναι εξαιρετικά σημαντικό για οποιασδήποτε μετρήσεις κάνουμε, για την ακρίβεια αλλά και την, την αξιοπιστία της κάθε μέτρησης. Βέβαια, είναι εντυπωσιακό. Δηλαδή, έτσι και μια παρατήρηση, αν πούμε ότι ο 19ος αιώνας ήταν ο αιώνας του ηλεκτρομαγνητισμού, αν ο 20ος αιώνας ήταν ο αιώνας των πυρηνικών δυνάμεων, σίγουρα ο 21ος αιώνας είναι ο αιώνας της βαρύτητας, από ό,τι φαίνεται. Η αρχή τουλάχιστον του αιώνα. Συγγνώμη. Η αρχή του αιώνα. Να κλείσουμε στα λίγα λεπτά που μας μένουν, αν δεν αγγίξαμε καθόλου το θέμα που τις επιπτώσεις πέρα από το εντυπωσιακό πλούτο γνώσεων που μας φέρνει, η γνώση που προκύπτει είναι εντυπωσιακότατη, τι πρακτικά άμεσα αποτελέσματα μπορούμε να δούμε από όλη αυτή την πανάκριβη βέβαια έρευνα η οποία βρίσκεται πίσω από αυτά τα επιτεύγματα. Δεν ξέρω ποιος θέλει να αρχίσει, Ανδρέα. Ναι, θα ήθελα να πω ότι αυτά τα επιτεύγματα, αυτές οι ανακαλύψεις είναι αποτέλεσμα της προσπάθειας πάρα πολλών επιστημόνων. Οι περισσότεροι είναι νέοι επιστήμονες. Επομένως, είναι σημαντικό να πούμε ότι αυτοί οι επιστήμονες εκπαιδεύονται σε τομείς οι οποίοι είναι στο μετέχμιο της επιστήμης και της τεχνολογίας, μαθηματικά, φυσική, πληροφορική, μηχανική, ανάλυση δεδομένων. Και πολλοί από αυτούς τους ανθρώπους καταλήγουν να βγουν έξω από την ακαδημία και να δουλέψουν στο industry, στη βιομηχανία. Επομένως, πιστεύω μια σημαντική προσφορά αυτών των πειραμάτων είναι ότι εκπαιδεύουν τους ανθρώπους που τελικά στελεχώνουν αυτές τις σημαντικές βιομηχανίες στην μοντέρνα εποχή μας, που έχουν να κάνουν με την πληροφορική, με την ανάλυση δεδομένων, με την τεχνητή νοημοσύνη, τους υπερυπολογιστές. Πιστεύω αυτό είναι ένα σημαντικό στοιχείο που πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη στο ότι χρηματοδοτούνται με αυτά τα πειράματα που έχουν μεγάλο κόστος, αλλά τα λεφτά δεν πάνε χαμένα γιατί εκπαιδεύονται αυτοί οι άνθρωποι και αυτοί που μένουν τελικά στην Ακαδημία είναι ένα πολύ μικρό ποσοστό που ο ρόλος τους είναι να εκπαιδεύουν αυτούς τους ανθρώπους. Να δημιουργήσουν την επόμενη γενιά. Για να εκπαιδεύουν την επόμενη γενιά. Πέρα που βέβαια ότι θα προσθέσουν αυτή την εξαιρετική σημαντικά γνώση. Χάρη, κάποιο σχόλιο γι' αυτό? Δεν είναι μόνο η γνώση που θα προσφέρουν, είναι και οι νέες ιδέες. Είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν εκπαιδευτεί να παράγουν νέες ιδέες. Οπότε οι άνθρωποι αυτοί θα παράγουν και νέα τεχνολογία. Πέρα από την τεχνολογία η οποία δοκιμάζεται σε αυτά τα τεράστια πειράματα και ήδη αποφέρει καρπούς πέραν των δυνατοτήτων της τεχνολογίας που μέχρι τώρα είχαμε. Στην προσπάθεια να μετρηθούν πραγματικά δύσκολα μετρήσιμα μεγέθη, η τεχνολογία οθείται στα άκρα και κανείς δεν ξέρει πού μπορεί να οδηγήσει, τι άλλα επιτεύγματα μπορεί να δημιουργηθούν από τη χρήση αυτής της τεχνολογίας. Και να μην ξεχνάμε και ακόμα και στον χώρο των τεχνών. Οι άνθρωποι οι οποίοι στο Hollywood φτιάξαν τα οπτικά εφέ, για παράδειγμα, και το Interstellar, είναι άνθρωποι οι οποίοι είχαν μια προπαιδεία σε μαθηματικά και σε φυσική. Κώστα, τελευταία σχόλια από σένα. Ναι, το ανέφερα λίγο πριν. Η πιο απλή εφαρμογή που έχει καθένα στο χέρι του πλέον είναι το κινητό του, το smartphone που έχει ένα GPS μέσα. Και αν δεν έμπαιναν σωστά οι διορθώσεις της γενικής θεωρίας σχετικότητας στον αλγόριθμο που υπολογίζει τη θέση του και δουλεύαμε με την ευτόνια θεωρία, κάθε μέρα θα έχει απόκληση 10 χιλιόμετρων. Δηλαδή δεν θα μπορούσε να γυρίσει στο σπίτι σου ούτε να βρει τίποτα άλλο. Έτσι, ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα της τεχνολογίας που αναπτύσσεται γύρω από αυτές θεωρητικά τις επιστήμες που δεν φαίνεται να έχουν καμιά επαφή με την πραγματικότητα. Και θα επιμείνω κι εγώ, αν με επιτρέπετε ξανά, ότι από τους έχω δεκάδες φοιτητές, έχουν αποφοιτήσει από μένα, όλοι βρίσκονται, στην Ακαδημία βρίσκονται ένα ποσοστό, ας πούμε, 15-20% από αυτούς. Όλοι οι υπόλοιποι είναι σε εξαιρετικές, παρότι σπούδασαν αστρονομία, αφηρημένα πράγματα, σχετικότητα, μαθηματικά. Βρίσκονται σε εξαιρετικά καλές θέσεις στην βιομηχανία
σε κορυφαίες ερευνητικές ομάδες μέσα και τις ηγούνται. Γιατί όταν κάποιος μαθαίνει κάτι επειδή του αρέσει, είναι πολύ σημαντικότερο από το μαθαίνω κάτι για να πάω να βρω δουλειά. Θα μπορούσαμε να συνεχίσουμε βέβαια, οι εφαρμογές είναι πάμπολες και πραγματικά ο πλούτος σε κάθε πτυχή της κοινωνίας, από την οικονομία μέχρι τη δημιουργία της καινούριας σκέψης, της φιλοσοφίας, σε αυτή την περίπτωση του προβληματισμού, είναι πραγματικά κάτι για το οποίο μπορούμε όλοι μας να είμαστε περήφανοι. Και για τις κοινωνίες που το υποστηρίζουν και για τους κοπηλάτες που το υλοποιούν. Θα σας ευχαριστήσω για την εξαιρετική αυτή συζήτηση που αναγκαστικά θα τελειώσει λόγω της πίεσης του χρόνου. Εμείς ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Ευχαριστούμε τους καθηγητές Ευσταθίου, Αποστολάτο και Κόκοτα για την παρουσία τους απόψε και για τον πολύτιμο χρόνο τους. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας σε 2 εβδομάδες, Παρασκευή 18 Δεκεμβρίου την ίδια ώρα, με θέμα διαπλανητικά ταξίδια και συγκεκριμένα για το ταξίδι στον Άρη. Υπενθυμίζουμε ότι μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μας στέλνοντας τις ερωτήσεις και τα σχόλιά σας στην ηλεκτρονική διεύθυνση επιστήμη και κοινωνία @cybc.com.cy και να μας ακολουθήσετε κάνοντας like στη σελίδα της εκπομπής μας στο Facebook Επιστήμη και Κοινωνία. Καλό σας βράδυ!